Όταν πάω για ψάρεμα, τι βάζω, πες μου. Εσύ βάζεις να κάνεις σάι. Τι βάζω, τι βάζω. Μακαόνια. Κοιμάς. Τι βάζω ρε, τι φοράω όταν πάω για ψάρεμα. Τι φοράω. Πέδιλα, Ναι. ούχα, μαχαίρι, εδώ, να κάνει αυτό, εδώ, να κάνει έτσι, μετά, κάνει έτσι και το βάζεις στην Άλλο, τι φοράω, στο πρόσωπο. Στο πρόσωπο, τι φοράω. Εγώ κάνω και πηγαίνω Σάρα, στη δουλειά μου. στο πρόσωπο, τι φοράω. Εδώ φοράς ρολόι στο χέρι σου. Ναι. Εδώ φοράς λίνη. Τι φοράω. Μάτια, εδώ φοράς Αναπνευστήρα. αμοπητήρια. Μάσκα. Μάκα, εδώ είναι η μάκα. Ναι. Εδώ δεν είναι, εδώ είναι και εδώ είναι. Εδώ βάζεις Αναπνευστήρα. λαιμό και ανυπητήρια. Εδώ βάζεις το πατάς και κάνει αυτό. Ψαροντούφεκο. Μαϊντούσικο. Και τι πιάνουμε. Ψαράκια. Ο αύριο παπίτε σου και μετά πας για σένα. Τώρα τι θέλει να κάνουμε άμα πας για σένα να κάνουμε. Κοιμάς. Μακαόνια με κοιμά. Μακαόνια με... Αλλά της ψωλίζει το χαβά. Μακαόνια... Εσύ το χαβά σου. Εγώ